Τα Out of Contracts είναι από τα αγαπημένα μου mission στο GTA Online, αλλά τα περισσότερα δίνουν λίγα λεφτά και κάποια φινάλε αποτελούν από τις δυσκολότερες προκλήσεις που πρέπει να αντιμετωπίσεις. Οπότε, αν είσαι παλιότερος παίχτης που έχεις βαρεθεί στο GTA Online και δεν ξέρεις τι να κάνεις, σου προτείνω να ρίξεις μια ματιά και σε αυτά. Ενώ αν είσαι νεότερος, θα φερμάρεις το Union Depository και το Bank Contract. Όμως, σε εβδομάδα που θα δίνουν διπλά λεφτά, θα σου πρότεινα να τα κάνεις όλα. Επειδή την πρώτη φορά που τα κάνεις θα πάρεις και 75.000 bonus και RP. Οπότε δες το βίντεο που είναι χωρισμένο σε κεφάλαια για να δεις κατευθείαν το contract που ψάχνεις. Για το πώς αγοράζεις το Autoshop, τα upgrade και πώς να βγάλεις λεφτά από αυτή την πίσνα, δες το Autoshop Money Guide πάνω στο σύνδεσμο και κάτω στην περιγραφή. Και πάμε ξεκινήσουμε με τα βασικά. Εδώ στο τραπεζάκι έχει snack που θα σου χρειαστούν. Ανεβαίνεις στις σκάλες και πας στον πίνακα με τα contract. Αν δεν θες να κάνεις κάποιο από τα 3 contract που θα εμφανίζονται, τότε θα ξεκινάς ένα από αυτά και αμέσως μετά πάτα quit για να βγεις από τον πίνακα. Βγαίνεις έξω από το Autoshop για να πάρεις τηλέφωνο της Ensanda και εκεί θα κάνεις cancel το contract. Όταν ξαναγυρίσεις στον πίνακα θα έχει εμφανιστεί κάποιο άλλο contract και αν δεν σου αρέσει και αυτό, επαναλαμβάνεις τη διαδικασία μέχρι να εμφανιστεί αυτό που θέλεις. Υπάρχουν 8 συνολικά contract και 3 από αυτά θα εμφανίζονται στον πίνακα και θα αλλάζουν από μόνα τους κάθε 48 λεπτά. Το κάθε contract αποτελείται από 2 prep και ένα φινάλε, ενώ σε κάποια contract μπορείς να σκιπάρεις κάποιο prep και θα δούμε σε λίγο ποια είναι αυτά. Η σειρά που τα παρουσιάζω είναι από τα ευκολότερα προς τα δυσκολότερα. Μην ξεχάσεις να κάνεις like και εγγραφή, αποθήκευσε το βίντεο επειδή θα σου χρειαστεί κάποια στιγμή, κάνε κοινοποίηση στους φίλους σου και ξεκινάμε με το Bank Contract που είναι το πιο εύκολο και γρήγορο. Το πρώτο prep είναι το Thermal Charges, που αν έχεις αγοράσει το Autoshop στο Barton, όπως προτείνω και στο Money Guide, τότε έχεις να καλύψεις πολύ μικρή διαδρομή. Σε αυτό το mission μπορείς να πετάξεις και πάνω από τις φυλακές χωρίς να πάρεις αστέρια. Και όπως θα πλησιάσεις αυτό το hangar, φάει όσο πιο πολλά NPC μπορείς. Δες που βρίσκεται το Thermal Charges με το πράσινο σημάδι στο minimap. Και χωρίς να κατέβεις από την Oppressor, το τσιμπάς, χάνεις αστυνομία και οδηγάς πίσω στο Autoshop. Σε 2 με 3 λεπτάκια έχεις ξεπερδέψει από το πρώτο prep και πάμε στο δεύτερο που μπορείς να το σκιπάρεις. Πας στον πίνακα, ξεκινάς στο δεύτερο prep και μόλις σε πετάξει έξω για να ξεκινήσει την αποστολή, αλλάζεις lobby. Μην ξεχάσεις να έχεις ρυθμίσει στα preferences να σπονάρεις το Autoshop. Και αφού αλλάξεις το lobby, είσαι μες στο Autoshop, πας κατευθείαν στον πίνακα και το ξεκινάς. Σε κάθε φινάλε από αυτά τα robbery, δεν χρησιμοποιείς τα δικά σου όπλα, πας στο weapon loadout και διαλέγεις ένα από αυτά. Θα σου λέω εγώ ποιο θεωρώ καλύτερο για κάθε contract. Πριν ξεκινήσεις, να έχεις φορτώσει snack και armor για όλα αυτά. Και επίσης για αυτά τα contract δεν μπορείς να πάρεις όποιο αμάξι θέλεις. Πρέπει να έχεις αγοράσει κάποιο αμάξι από το DLC του Los Santos Tuners. Και από πού τα παίρνω αυτά? Στο site του Legendary Motorsport και του San Andreas Auto θα δεις ότι γράφει από πάνω Part of και μετά το DLC που είχαν βγει αυτά τα αυτοκίνητα. Άρα για την περίπτωσή μας θα πρέπει να έχεις αγοράσει αμάξι από το Los Santos Tuners DLC. Αν δεν έχεις αγοράσει κάποια από αυτά τα αυτοκίνητα, θα μπορείς να κάνεις το Autoshop Contract και το παιχνίδι θα σου δώσει να οδηγήσεις το αμάξι της Ensanda που είναι πραγματικά άθλιο. Εγώ για το συγκεκριμένο robbery έχω πάρει το Jester RR που δεν είναι το πιο γρήγορο, αλλά είναι καλό, έχει καλό χειρισμό και το σημαντικότερο έχει τα louvers, αυτά τα καλύματα στο πίσω τζάμι, τα οποία σου παρέχουν μια παραπάνω προστασία όταν σε πυροβολάνε από πίσω. Θα δούμε και στα υπόλοιπα contract σχετικά με τα αυτοκίνητα. Πάμε τώρα στο Bank Contract και την πορεία που πρέπει να ακολουθήσουμε. Εγώ προσωπικά ακολουθώ τη μέθοδο Deck Buff. Ξεκινάω με το D και πάντα τελευταίο αφήνω το F, αφού εκεί κοντά θα είναι το ένα από τα 2 σημεία που θα τελειώσει. Αυτό το contract είναι το πιο εύκολο, απαιτεί μόνο πολλή οδήγηση και είναι στο χέρι σου πώς θα οδηγήσει γιατί θα σε περιμένουν αστυνομικοί έξω από κάθε τράπεζα, αλλά και θα σε καταδιώκουν συνέχεια σε όλη τη διαδρομή. Εδώ απλά παρκάρεις μες στην τράπεζα όπως είδες, μπαίνεις μέσα, αρπάζεις το μετρητό και φεύγεις. Τώρα για να ξαναμπείς στο αμάξι πατάς τρίγωνο και τηλεμεταφέρεσαι μέσα, χωρίς να χρειαστεί να ανοίξεις την πόρτα. Μπορείς να μπεις στην είσοδο της τράπεζας με τη μούρη, αλλά μπορείς και να το παρκάρεις με τον κόλλο και να βγεις πιο γρήγορα μετά.
Απλά να ξέρεις ότι αν δεν το βάλεις καλά, στην αρχή θα μπορείς να βγεις από το αμάξι, αλλά μετά δεν θα μπορείς να βγεις. Γι' αυτό να το κολλάς εκεί μπροστά στο κισέ όταν το παρκάρεις. Γι' αυτό μην αφήνεις καθόλου απόσταση, κόλλα το. Αλλιώς δεν θα μπορείς να μπεις μέσα και θα πρέπει να ξαναρχίσεις το heist από την αρχή. Και πάμε τώρα στην τρίτη τράπεζα που δεν θα μπεις όπως μπήκαμε στις δύο πρώτες. Γιατί έχει κάτι σίδερα εδώ πέρα και θα δυσκολευτείς στην έξοδο. Ίδια διαδικασία. Αρπάζεις τα λεφτά από πίσω, ξαναβγαίνεις. Εδώ αν έχουν μαζευτεί γύρω-γύρω πυροβολάς και μερικούς. Αλλά αν δεν είναι πολύ κοντά σου και πάρα πολύ αστυνομικοί, μπαίνεις μέσα και φεύγεις κατευθείαν. Έχει μείνει άλλη μια τράπεζα μέσα στο Λος Σάντος, που εδώ θα παρκάρεις κανονικά, δεν υπάρχει πρόβλημα. Και βλέπεις πόσο εύκολο και απλό είναι, μπορεί να μην χρειαστεί να ρίξεις ούτε σφαίρα. Τώρα πρέπει να οδηγήσεις μέχρι το Τσούμας. Λένε ότι αυτό το contract κανονικά ήταν το flick job που κάνεις από το apartment heist. Δεν ξέρω αν ισχύει αυτό, πάντως καλό θα είναι να έχεις και δεύτερο άτομο και να έχεις εννοηθεί που θα πάτε από πριν, γιατί έτσι αφενός θα κερδίσεις πιο πολλά λεφτά σαν host, αλλά και θα τελειώσει και πολύ γρήγορα αυτό το contract. Υπολόγισε κάτω από 15 λεπτά από την αρχή μέχρι το τέλος. Εδώ όπως οδηγάς όταν δεν είναι κοντά σου αστυνομικοί, φόρτωσε snack και armor από το tab. Γιατί από εδώ είναι το πιο μακρινό σημείο, πρέπει να πας από το Τσούμας, το Sandy Shores. Και στην πορεία θα έχεις αυτούς τους μαλακωδικούς NPC που πέφτουν πάνω σου χωρίς λόγο. Και θα έχεις και μπλόκα και περιπολικά της αστυνομίας που θα προσπαθούν και αυτοί να σε βγάλουν από την πορεία σου. Αλλά θα τα καταφέρεις. Το μόνο δύσκολο σε αυτό το contract είναι ότι πρέπει να οδηγείς το μισό χάρτη και θέλεις λίγα skills και ένα καλό αμαξάκι, ουσιαστικά. Και φτάνουμε στο τελευταίο Flicka Bank που έχει κάτι σίδερα απ' έξω. Γι' αυτό πάρκαρα έτσι. Και αφού αρπάξουμε το μετρητό βγαίνουμε έξω και πάμε να ξεφύγουμε. Εδώ έχουν μαζευτεί και περισσότεροι αστυνομικοί, κάνουν και damage. Αλλά είδες, απλά μπαίνουμε στο αμάξι και την κανά. Τώρα βλέπεις το μήνυμα που βρίσκονται, πηγαίνεις εδώ από τα χωράφια. Μένεις έξω από το οπτικό τους πεδίο και κάποια φάση τους χάνεις. Είναι ψιλοεύκολα, απλά κοίτα που βρίσκονται και τους αποφεύγεις. Το σημείο που παραδίδεις θα βρίσκεται εδώ πέρα προς τα πάνω που κοιτάει το αμάξι τώρα, ή στο Ζανκούντο, εκεί που έχει ένα μαγαζί με όπλα απέναντι από το Fort Ζανκούντο. Σε κάθε πληρωμή στο τέλος του contract θα σου κόβει ένα ποσοστό από το ποσό που θα παίρνεις, που θα είναι το μερίδιο της Ensanda και του KDJ, αλλά για τα prep θα παίρνεις κάποια λεφτά, 10 με 15 χιλιάρικα για κάθε prep, οπότε πάει μία ή άλλη. Παίρνεις τα λεφτά τελικά, σχεδόν όλα όσα έχεις δει στον πίνακα όταν ξεκίνησε το contract. Πάμε σε ένα από τα καλύτερα contract, που είναι το Prison Contract. Το περίμενα πιο αγχωτικό, αλλά τελικά είναι πολύ ευχάριστο και ένα από τα πιο εύκολα, γι' αυτό το βάζω και δεύτερο στη σειρά. Και πάμε στο πρώτο prep του Prison Contract, το οποίο είναι πολύ κοντά, βλέπεις. Γι' αυτό σου είχα προτείνει στην αρχή να αγοράσεις τον Barton. Και πάμε τώρα στο prep. Πρέπει να οδηγήσουμε αυτό το αμάξι μαζί με τον ξάδερφο της Ensanda και να το φέρουμε στο Car Wash. Δυστυχώς όμως δεν μπορούμε να μπούμε μέσα να πάρουμε και τα λεφτά από το χρηματοκιβώτιο. Και εδώ ο φιλαράκος μας θα πάει να συναντήσει έναν τυπά και να κάνει τα κουμάντα του και μετά θα γυρίσει για να πάμε σε ένα άλλο σημείο. Εδώ να τονίσω ότι αν έχεις δει πιο παλιά βιντεάκια για το Autoshop Contract από άλλους YouTuber, θα έχεις δει κάποια tip πώς να κάνεις πιο γρήγορα. Ειδικά για το συγκεκριμένο prep σου λέει πηγαίνε τον κατευθείαν στο αστυνομικό τμήμα του Mission Row και θα τελειώσει το prep έτσι τόσο γρήγορα και εύκολα. Δυστυχώς αυτό δεν ισχύει πλέον. Η Rockstar έχει εντοπίσει αυτά τα σημεία και τα έχει διορθώσει σε εισαγωγικά. Δεν είναι ότι οι άλλοι YouTubers σκαμάρουνε. Απλά τα πιο παλιά βιντεάκια αυτά είναι πλέον παροχημένα. Αυτό ακολούθα το κανάλι, θα βλέπεις τα φρέσκα νέα, τι ισχύει στο τώρα και θα ανεβάζω συνεχώς φρέσκο περιεχόμενο και στην πορεία του βίντεο για τα Autoshop Contract θα σου πω ακριβώς τι ίσχυε παλιά και δεν ισχύει πλέον.
Τώρα εδώ στο πρώτο prep για το Prison Contract. Κάνε ό,τι σου λέει το παιχνίδι κανονικά, δεν είναι και πάρα πολλή ώρα. Πρέπει να την κάνεις από εδώ γιατί θα σε κυνηγάνε η μπάλα. Σου λέει το παιχνίδι πρέπει να τους χάσεις ή να τους σκοτώσεις. Εσύ απλά σκότωσέ τους να τελειώνεις. Και οδήγησε μέχρι το αστυνομικό τμήμα του Mission Row για να παραδοθεί ο Lil D να μπει στη φυλακή για να πας μετά στο τέλος εσύ να τον βγάλεις από τη φυλακή. Wow. Αφού παραδώσεις εδώ τον φίλο μας, γυρνάς το αμάξι πίσω στο Autoshop και τελείωσε το πρώτο prep, πάμε για το δεύτερο. Πρέπει να κλείψει ένα τρέιλερ από ένα γύρισμα που μπορεί να γίνεται είτε στα κινηματογραφικά στούντιο μέσα στο Los Santos, είτε εδώ σε αυτό το σημείο που μοιάζει με το Κηφισό. Αχα. Αφού κλέψεις το τράκτορα θα πρέπει να κουμπώσεις το τρέιλερ. Γνωστή διαδικασία στο Longfin, το prep για το Κάγιο Περίκο. Ένα άλλο mission που θυμάμαι και πρέπει να κλέψεις ένα τρέιλερ είναι το δεύτερο Dax Mission που θα σε βοηθήσουν πάρα πολύ για να πάρεις και το Acid Lab στο τέλος. Ας γυρίσουμε τώρα στο prep. Αν σε βγάλει στο σημείο αυτό εδώ πέρα στο Κηφισό, μπορεί να ξεφύγεις εύκολα από τις γραμμές του τρένου και να χάσεις την αστυνομία που σε κυνηγάει. Θα σε κυνηγάνε και οι securityάδες, αλλά αυτή είναι ανώδυνη. Μετά στον δρόμο θα τους χάσεις. Αν θέλεις μπορείς να κουμπώσεις και το Phantom Wedge αν το έχεις. Το φέρνεις εδώ έξω από τις φυλακές και τελειώνει το prep. Σπονάρεις Autoshop κατευθείαν και πάμε για το φινάλε. Εδώ από όπλα θέλεις ένα SMG, Small Machine Gun, για να πυροβολάς μέσα από αμάξι. Εγώ πήρα αυτό που έχει μέσα και τα Sticky Bomb, να σκοτώσω τους κρατούμενους με αυτά για πιο γρήγορα. Αλλά τελικά δεν τα χρειάστηκα. Ίσως το Heavyweight να είναι καλύτερη επιλογή, γιατί το Micro SMG είναι καλύτερο να πυροβολάς από αμάξι, σε σχέση με το Mini SMG που έχει το Sharp Shooter. Αλλά ό,τι και να διαλέξεις από αυτά τα δύο είναι εντάξει. Σου είπα και στην αρχή το Prison Contract δεν είναι και πολύ δύσκολο και είναι και ωραίο. Εγώ θα πάρω το Calico GTF, μάλλον το καλύτερο αμάξι από τα Los Santos Tuner. Είναι πολύ γρήγορο και τετρακίνητο, άρα έχεις πολύ καλό έλεγχο. Βασίζεται στο πρώτο Toyota Celica της δεκαετίας του 90 και είναι αμαξάρα. Οδηγάμε στις φυλακές, φτάνουμε εδώ στη ράμπα και πηδάμε μέσα. Τώρα εδώ στην αρχή θα έρθει ένα περιπολικό. Καλύτερα φάτον για να μην σε παρενοχλεί. Γιατί μετά ψάχνεις ψήλους στα άχυρα. Γύρνα το αμάξι προς την αντίθετη κατεύθυνση και ψάξε ένα πέρασμα για να μπεις εδώ στο προάβλιο των φυλακών, που είναι και το πιο αγχωτικό σημείο, αλλά υπάρχει ένα μικρό άνοιγμα που χωράει να μπει το αμάξι και να βγει. Αν το ψάξεις λίγο θα το βρεις, δεν είναι κάτι ιδιαίτερα δύσκολο, ούτε υπάρχουν και πολλοί να σε πυροβολάνε, βλέπεις εδώ. Αλλά για να μπεις πιο γρήγορα υπάρχει και αυτή η ράμπα. Και βλέπεις το μήνυμα που βρίσκονται οι πρώτοι δύο που πρέπει να σκοτώσεις. Αλλά κάνε το γρήγορα γιατί μπορεί να σου φύγουνε. Ετοίμασε σνακ να χυλάρεις και πάμε να βρούμε που είναι το άνοιγμα. Βλέπεις το μήνυμα που είναι οι άλλοι δύο. Αυτοί κάθονται δίπλα, οπότε θεωρητικά με ένα sticky bomb άμα τους πετύχεις μπορεί να τους σκοτώσεις και τους δύο μαζί. Απλά πρόσεχε μην φύγουν εδώ πέρα ευθεία μπροστά, γιατί θα πρέπει να κατέβεις από το αμάξι να τους κυνηγήσεις. Και εκεί θα είναι πιο δύσκολα τα πράγματα, αλλά όχι ακατόρθωτα, το έχω κάνει και αυτό. Αφού σκοτώσεις τους κρατούμενους, πρέπει να βγεις έξω και να προλάβεις το λεωφορείο που μεταφέρει τον... Να έχεις το νου σου να πυροβολάς τα κουτιά για να ανοίξουν οι πόρτες. Θα έχουν και ένα κόκκινο σημάδι από πάνω.
Βλέπεις το μήνυμα που είναι αυτό το λεωφορείο και πας να σκοτώσεις τον οδηγό για να σταματήσει. Κατεβαίνει ο φιλαράκος μας, τον παίρνουμε και φεύγουμε. Από το tab μπορείς να καλέσεις και support crew. Θα το χρησιμοποιήσω σε ένα άλλο contract για να δεις πώς λειτουργεί και πώς σε βοηθάει. Αλλά εδώ είναι αρκετά μακρύς ο δρόμος. Στην πορεία μπορείς να χάσεις την αστυνομία πάρα πολύ εύκολα. Φέρνεις το Lil D εδώ πέρα στην ξαδερφούλα του και τελείωσε και αυτό το contract και πάμε στο επόμενο. Το τρίτο πιο εύκολο όπως το θεωρώ εγώ. Το Lost Contract που δεν είναι κάτι ιδιαίτερο αλλά έχει και αυτό κάποια δύσκολα σημεία και πάμε να το πιάσουμε από την αρχή. Πρέπει να βρούμε πρώτα τα lab locations. Θα σε στείλει σε ένα MC Clubhouse. Θα σε περιμένουν απ' έξω, τους σκοτώνεις εύκολα αλλά μέσα είναι λίγο ζόρικα. Βγάλε ένα shotgun καλύτερα, το assault shotgun. Σε βαράνε από όλες τις μεριές και δεξιά και αριστερά και ευθεία. Και μετά πρέπει να βρεις τον εξοπλισμό, θα είναι σε 2 σημεία. Όπου βλέπεις πόρτα, άνοιξέ την. Και μετά από εδώ βγες έξω, ανέβα στις σκάλες για να βρεις και το άλλο αντικείμενο που θέλεις. Το τσιμπάς και αυτό και φεύγεις. Το γυρνάμε πίσω στο Autoshop και πάμε για το δεύτερο prep. Να βρούμε το cargo list. Εδώ πρέπει να περιμένεις λίγο για να φύγουν οι Lost MC και να ξεμοναχιάσεις τον υπάλληλο που έχει τη λίστα. Κάνε λίγο υπομονή να φύγουν, μετά τον ακολουθείς και του παίρνεις τη λίστα. Μπορεί να σε καταλάβει και πιο γρήγορα, να πας πολύ κοντά του. Βγάλε φωτογραφία τη λίστα, να τη στείλεις στη Sensanda και μετά θα σου πει αυτή να πας να βρεις ένα φορτηγό. Αν έχεις το Phantom Wedge μπορείς να το καλέσεις και να το αφήσεις στο σημείο που σου λέει. Αλλά αν δεν το έχεις πρέπει να κλείψεις ένα φορτηγό από το δρόμο και να το φέρεις εδώ πέρα. Και πάμε για το φινάλε του Lost Contract. Για όπλα επιλέγουμε το Hustler που είναι αυτό που θα χρησιμοποιείς τα περισσότερα. Απλά έτυχε στα 2 πρώτα και δεν το βάλαμε αυτό. Αυτοκίνητο διαλέγεις ό,τι καλύτερο έχεις, ό,τι πιο γρήγορο. Και πρέπει να οδηγήσεις σε 4 διαφορετικά σημεία. Το πρώτο tip για το πρώτο σημείο, έλα από την πίσω μεριά για να μπεις κατευθείαν μέσα και να μην χάνεις την ώρα σου με πολλούς πυροβολισμούς. Σε αυτό το σημείο είναι και ένα medium warehouse που είχα, που είναι καλό σημείο, αλλά από αριστερά μαζεύεται μια συμμορία και μερικές φορές για να μπω μέσα έπρεπε να τους καθαρίσω, αλλιώς δεν μπορούσα να μπω. Τώρα πρέπει να μπει σε 4 τέτοια σημεία. Μέσα θα υπάρχει ένας lost. Μπορεί να πεταχτεί όπως εδώ, αλλά σε άλλα σημεία μπορεί να κρύβεται, να μην χρειαστεί να ασχοληθείς καν. Κολλάς μια βόμβα και φεύγεις. Το επόμενο σημείο είναι κοντά στο καζίνο, εκεί που είναι το λιμέρι των Lost MC. Πήγαινε στη μάντρα εδώ πέρα και πάρκαρε το ακριβώς δίπλα, για να πηδήξεις πάνω από τη μάντρα και να κερδίσεις χρόνο. Αυτό το σημείο είναι το πιο ζώρικο από τα 4. Αν έχεις δει και τα first dose, Dax Mission στο βιντεάκι που έχω κάνει, σε αυτό το μέρος είναι η μοναδική φορά που έγινα wasted και εδώ συγκεκριμένα θα είναι πιο δύσκολο να μπεις από την πόρτα κανονικά. Αλλά έρχεσαι από εδώ και κοίτα πώς θα μπεις μέσα τώρα. Κολλάς πάλι τη βόμβα στο ίδιο σημείο και φεύγεις πάλι. Τα επόμενα 2 είναι κοντά το ένα με το άλλο. Στο τρίτο προσπάθησε να μπεις πάλι από την πίσω μεριά. Μην πας από την μπροστινή μεριά του δρόμου που έχει περισσότερους. Και αφού κάνουμε το ίδιο πάμε στο 4ο σημείο να το ξανακάνουμε και να τελειώνουμε. Και τώρα πρέπει να πάρουμε το φορτηγό, αυτό που είχαμε αφήσει εδώ στο δεύτερο prep.
Και με το φορτηγό αυτό να πάμε στο Stab City για να κλέψουμε ένα τρέιλερ από τους Lost MC. Ωραία ιδέα, ωραίο σεναριάκι. Εν τω μεταξύ το Phantom Wedge έχει αλλάξει και χρώμα. Είχα την ελπίδα ότι θα έμενε έτσι, αλλά δυστυχώς ξανά έγινε μαύρο μετά. Οδηγάμε μέχρι το Stab City, είναι ψιλοκοντά. Από εδώ ετοίμασε τα snack. Γύρισε το και πήγαινε να πάει στο τρέιλερ. Μπροστά από το τρέιλερ θα είναι πάντα ένα αμάξι που θα σε δυσκολεύει. Χτύπα το να του αλλάξει θέση. Το τσιμπάς και φεύγεις και πας να το παραδώσεις. Έχει το νου σου γιατί έχει και health, αλλά δεν θα σου κάνει μεγάλη ζημιά. Άμα οδηγείς καλά, έχεις τα βασικά skill, θα φτάσεις γρήγορα και τώρα έχω ήδη αρχίσει να σκέφτομαι ποιο θα βάλω μετά. Ποιο contract θα βάλω στη συνέχεια. Γιατί τα πράγματα έχουν αρχίσει και δυσκολεύουν. Και για μένα που προσπαθώ να αποφασίσω, αλλά και για τα contract που γίνονται όλο ένα και δυσκολότερα από εδώ και πέρα. Αλλά θα σου δώσω και tips, τι πρέπει να προσέξεις και πώς να τα κάνεις και πιο γρήγορα. Και ειδικά για το Union Depository, το οποίο δίνει τα περισσότερα λεφτά. Και υπάρχει ένα πιο εύκολο, είναι το Data Contract και θα κάνουμε αυτό τώρα. Και σε αυτό το contract μπορούμε να αποφύγουμε το δεύτερο prep. Και ξεκινάμε στο πρώτο prep, πρέπει να πάμε στο Power Station και να παρακολουθήσουμε ένα ελικόπτερο, να δούμε που θα πάει. Δεν πάει πολύ μακριά, αλλά η ταχύτητά του είναι πολύ μικρή. Είναι το Skylift, αυτό το ελικόπτερο που έχουμε δει και στο Cargo Ship Robbery. Δες και τα βιντεάκια του Salvage Yard που έχω κάνει για όλα τα Robbery. Εδώ το Skylift θα κατέβει σε ένα bunker και θα πρέπει να πας εκεί κοντά να βγάλεις μια φωτογραφία που θα τη στείλεις μετά στη Sensanda, την γλωσσοκοπάντα, και όσο περιμένεις να τελειώσει, να σου μιλάει, θα σου πρότεινα να στείλεις πίσω το προσωπικό όχημα Neo Pressor και να καλέσεις το πιο γρήγορο αμάξι που έχεις, γιατί σε λίγο θα το χρειαστείς. Όπου θα πρέπει να πυροβολείς τον οδηγό ενός μπαράζ και να του κλέψεις το αυτοκίνητο. Αν είσαι με oppressor θα πρέπει να πας πιο μπροστά, να υπολογίσεις όμως πολύ πιο μπροστά να πας. Να κατέβεις και να πυροβολείς τον οδηγό. Αλλά έτσι νομίζω θα σου πάρει πιο πολύ χρόνο και θα ταλαιπωρηθείς περισσότερο. Ενώ με ένα γρήγορο αμάξι θα μπορείς να βγεις μπροστά του και να τον πυροβολείς εύκολα. Για τέτοιες περιπτώσεις έχω τον Niobe που έχει HSW και πολύ καλά κρατήματα. Ίσως το καλύτερο αμάξι που υπάρχει στο GTA. Δυστυχώς δεν έχει Manitech, Missile Econ Jammer. Αν είχε θα ήταν το τέλειο αυτοκίνητο. Αλλά σε mission που πρέπει να σκοτώσω έναν οδηγό για να του κλέψω το αμάξι, και στο GTA έχει πάρα πολλά τέτοια mission, αυτό το αμάξι είναι το ιδανικό. Γυρνάμε το παρά στο Autoshop και πάμε να σκυπάρουμε το δεύτερο prep με τον ίδιο τρόπο που το κάναμε και στο Bank Contract. Ρυθμίζουμε spawn location στο Autoshop, ξεκινάμε το mission και αλλάζουμε lobby. Και γυρνάμε πάλι στον πίνακα για το φινάλε. Από όπλα Hustler και από αμάξι θα πάρω την τρελοκαμπέρο, το Sultan Ares δηλαδή, που όταν το χαμηλώνεις αποκτάει αυτό το τρελό κάμπερ, γωνία που έχουν οι ρόδες δηλαδή. Με φοβίζει λίγο αυτό το αμάξι, έχει καλό κράτημα χάρη σε αυτό το κάμπερ, αλλά μεγαλώνει το πλάτος του αυτοκινήτου και όπου ακουμπάει σε βγάζει από την πορεία. Τώρα πρέπει να οδηγήσουμε μέχρι το bunker, εκεί που βγάλαμε πριν τη φωτογραφία, και να μπούμε μέσα. Από εδώ ακολουθώ την πορεία που πηγαίνω εγώ, γιατί θα είναι πιο εύκολο. Και πρέπει να μαζέψεις όλα τα hard drive και μετά πρέπει να τα πας στο Elysian Island να τα παραδώσεις σε ένα hacker. Και θα πρέπει από εδώ πάνω να οδηγήσεις γρήγορα μέχρι το Elysian Island και να μην πεθάνεις κιόλας στον δρόμο, γιατί θα αργήσεις και θα σκοτώσουν τον hacker, και να έχεις το νου σου και σε αυτό. Αφήνω να δεις την πορεία που ακολουθώ. Μην ξεχάσεις όπου βλέπεις σφαίρες να τις παίρνεις, γιατί μετά θα γίνει μακελιό. Εδώ τώρα αυτό που βλέπεις είναι για ζέσταμα. Μέχρι πριν 1-1,5 χρόνο, σε όλα τα φινάλε των contract,
Μπορούσες να έχεις παρκάρει ο Pressor ή Deluxo ή κάποιο αμάξι τέτοιο στον garage του apartment και να το χρησιμοποιήσεις για να μετακινήσεις στο φινάλε. Μπορεί να το έχεις δει σε πιο παλιά βιντεάκια, αλλά τώρα αυτό δυστυχώς δεν ισχύει. Ξεκινάς το φινάλε με το αμάξι που διαλέγεις και δεν μπορείς να μπεις σε garage. Πιο παλιά πιστεύω η Rockstar το άφηνε αυτό να συμβαίνει επίτηδες, επειδή όπως είπα θα έχεις καταλάβει και εσύ ο ίδιος, αυτά τα contract παίρνουν πολλή ώρα και δίνουν λίγα λεφτά. Τώρα όμως υπάρχουν ακόμα περισσότεροι τρόποι να βγάζεις λεφτά στο παιχνίδι, οπότε ίσως σου λέει η Rockstar κάτα legit τα φινάλε όπως πρέπει και άμα θες λεφτά κάνε κάτι άλλο. Αλλά πλέον δεν ισχύει αυτό, το ξεκαθαρίζω και γυρνάμε στο data contract. Έχουμε οδηγήσει όλο αυτό το δρόμο, βγαίνουμε από τις γραμμές του τρένου. Μας περιμένει το μακελιό, αν είχαμε εδώ πέρα ο Pressor τα πράγματα θα ήταν πιο εύκολα. Αλλά πάμε να δούμε τι έχουμε να κάνουμε, βρίσκουμε πρώτα το σπιτάκι που κρύβεται ο hacker και να τον υπερασπιστούμε από τις ορδές των Uruk-hai που θα έρθουν. Θα πρέπει να προστατέψουμε και τον Schwarzman, τον hacker και τον εαυτό μας. Τώρα για αρχή πάρκαρε το αμάξι πιο κολλητά στις σκάλες από ό,τι έχω παρκάρει εγώ. Μέσα έχει health και armor που μπορεί να τα χρησιμοποιήσει πιο μετά. Και αφού τα φορμάρεις εδώ, πας στην πόρτα και περιμένεις το κύμα. Θα έρθουν και ελικόπτερα, αλλά και κάτι άλλα οχήματα, κάτι weaponized tamba και κάτι τεθωρακισμένα. Προς το παρόν έχει πολύ πιστολίδι, άμα σου αρέσει, σίγουρα θα το απολαύσεις. Στην αρχή έρχεσαι εδώ πέρα έξω, τρως όσο περισσότερους μπορείς και σε λίγο αρχίζουν τα δύσκολα. Άμα αρχίσουν να έρχονται ελικόπτερα, μπες μέσα καλύτερα και περίμενε τους εδώ στην πόρτα. Να χιλιάζεις με τα snack, να έχεις και armor, πάνω απ' όλα υπομονή. Κοιτάς από το τζάμι, πότε έρχονται, βλέπεις έχουν αρχίσει και έρχονται και οχήματα εδώ από το τζάμι, απ' έξω περνάνε, οπότε καλύτερα να είσαι καβατζωμένος μέσα. Θα χρειαστεί κανένα δεκάλεπτο να κάνεις αυτό το πράγμα, αλλά δεν θα σου πρότεινα να βγεις έξω, να κάνεις γιούρια. Επειδή θα πεθάνεις πολύ εύκολα εκεί έξω. Δεν υπάρχει κάποιο άλλο tip για να τελειώνει γρήγορα αυτό το mission. Εκτός να βγεις έξω, να πεθάνεις ή να σε πετάξει έξω το παιχνίδι πιο μακριά. Αλλά μετά θα σκοτώσουν το Schwarzman και δεν το θέλεις. Γιατί θα σου βγάλει mission fail, τζάπα έχασες την ώρα σου. Βλέπεις ότι αυτό το φινάλε κρατάει πάρα πολύ. Είναι σαν να κάνεις 2 φινάλε. Και ήδη έχω κόψει και πολύ χρόνο από το βιντεάκι. Εδώ ο Schwarzman έχει τελειώσει το χακάρισμα και σου λέει το παιχνίδι να ξεπαστρέψεις τους υπόλοιπους εχθρούς. Πρέπει να σταματήσουν να έρχονται οι στρατιώτες με τα πόδια για να φύγεις από εδώ και να φας τους υπόλοιπους. Αλλά εδώ βλέπεις έχουν αρχίσει και έρχονται τα weaponized tamba που βαράνε πολύ άσχημα και κάτι άλλα τεθωρακισμένα οχήματα που είναι πολύ δύσκολο να τους βγάλεις όλους από τη μέση. Βέβαια μπορείς να το κάνεις άμα θέλεις να το διασκεδάσεις, αλλά θα σου πάρει πολύ χρόνο. Έχεις και τα ελικόπτερα και σε βαράνε από πάνω και δεν μπορείς να ξεμητήσεις από εδώ. Κάποια στιγμή θα τους φας όλους, θα σταματήσουν να έρχονται. Θα δεις μόνο να πετάνε 2 ελικόπτερα και 2-3 στρατιώτες που κάθονται από την πίσω μεριά αλλά είναι στάσιμοι, δεν προχωράνε. Φύγε από εκείνο το σημείο και έλα να τους φας για να τελειώνει. Έχεις ξεμπλέξει από εκείνη την παγίδα που βρισκόσουνα. Και από αυτό το σημείο είναι λίγο πιο εύκολα να τους καθαρίσεις όλους, να τελειώνει και αυτό το contract που παίρνει πάρα πολύ ώρα. Πιστεύω ότι άμα μπορούσα να πάρεις την Oppressor θα ήταν πιο εύκολα και πιο γρήγορα βέβαια και για να το ξανακάνω θα το ξανακάνω μόνο σε εβδομάδα με διπλά λεφτά. Αφού καταφέρεις και ρίξεις και τα 2 ελικόπτερα στο τέλος, τελειώνει και αυτή η δοκιμασία. Και τα 4 που απομένουν είναι αρκετά δύσκολα. Τα NPC σου κάνουν πάρα πολύ damage και έχουν φοβερή ακρίβεια όταν σε πυροβολάνε. Αλλά τα 2 επόμενα που θα δεις
γίνονται σε κλειστό χώρο και σπαουνάρουν σε συγκεκριμένα σημεία. Στα δύο τελευταία όμως πρέπει να σταματήσει κάποιο όχημα και υπάρχουν πολλοί απρόβλεπτοι παράγοντες, που θα δούμε σε λίγο. Τώρα τελειώσαμε το Data Contract. Ο Avis Valsman έμεινε ζωντανός και έχει αποκτήσει και τη δικιά του σειρά από mission, τα No Way Out Missions, από το DLC του Mansion. Πάμε στα πιο δύσκολα Auto Subcontract, ξεκινώντας με το Union Depository που μπορεί να σου καταπιεί τα όνειρα. Είναι πιθανό να έχεις δει βιντεάκια που δείχνουν πόσο εύκολα και γρήγορα γίνεται και αυτό ισχύει, έτσι θα το κάνω και εγώ τώρα, σε αυτό το βιντεάκι που παρακολουθείς. Αλλά αν πας ξεβράκωτος στα αγκούρια, δεν είσαι προετοιμασμένος για το τι σε περιμένει και πώς να κινηθείς στο φινάλε κατά την έξοδο, θα περάσεις άσχημα. Σε αυτό το βιντεάκι θα σου δείξω ακριβώς πώς πρέπει να βγεις από το Union Depository, γιατί το συγκεκριμένο contract ακολουθεί ένα συγκεκριμένο μοτίβο που πρέπει να μάθεις να αποστηθήσεις. Το έχω αναφέρει και στο προηγούμενο βιντεάκι με τα εύκολα Auto Subcontracts. Και σήμερα, εκτός από το Union Depository, θα δούμε και το Agency Deal, που είναι ίδιας φιλοσοφίας, δύσκολο δηλαδή, αλλά έχει ένα συγκεκριμένο μοτίβο που αν το μάθεις θα τα καταφέρνεις εύκολα. Και ακολουθούν στο τέλος τα δύο πιο δύσκολα, Eco Job και Super Dollar Deal, που είναι Mission Impossible. Θα τα δούμε αυτά στην πορεία, λύσεις υπάρχουν για όλα, σε όλα μπορείς να τα καταφέρεις. Αλλά πάμε στο Union Depository που έχουμε ξεκινήσει το πρώτο prep, δηλαδή τα προκαταρκτικά, έτσι όπως ξεκινάει κάθε σοβαρή σχέση. Και με το Union Depository θα αναπτύξεις μια σοβαρή σχέση, αν μη τι άλλο, καθώς είναι ένας από τους καλύτερους τρόπους να βγάζεις λεφτά στο παιχνίδι. Η αναλογία χρόνου χρήματος πλησιάζει του Κάγιο Περίκο, δηλαδή πόσα χρήματα βγάζεις σε ένα συγκεκριμένο χρονικό όριο. Και σε αυτόν τον τομέα το Union Depository είναι από τα καλύτερα του παιχνιδιού, αλλά αυτό ισχύει αν το κάνεις γρήγορα και σωστά, που θα το δούμε σε λίγο. Τώρα πάμε να κλέψουμε αυτό το αμάξι για να το παρκάρουμε στο Arcadius Center. Όλα τα prep του Union Depository είναι μέσα στο Los Santos, σε κοντινή απόσταση από το Autoshop και μπορείς να το κάνεις σε ρί από την αρχή μέχρι το τέλος, χωρίς να χρειαστεί να αλλάξει lobby. Οπότε πριν το ξεκινήσεις, φόρτωσε snack και armor. Snack θα παίρνεις μέσα από το Autoshop και θα είσαι έτοιμος για το φινάλε και να κάνεις το Union Depository από την αρχή ως το τέλος σε 20 λεπτάκια, μπορεί και λιγότερο. Αυτό το πρώτο prep που είναι το πιο ζώρικο, έχασα το ένα armor. Μπορεί να χρειαστεί να καταναλώσεις και λίγα snack. Αλλά το δεύτερο είναι πανεύκολο. Μπορεί να σε μπερδέψει λίγο με το ελικόπτερο με τα κουμπιά, θα το δούμε σε λίγο. Αλλά τώρα θέλω να σου δείξω τι θα κάνεις αν δεν σου εμφανίζεται το Union Depository στον πίνακα. Ξεκινάς οποιοδήποτε contract και κάνεις quit όπως φαίνεται εδώ πέρα. Πατάς το κύκλο δηλαδή αν παίζεις από PS5. Και μετά βγαίνεις έξω, παίρνεις τηλέφωνο της Ensanda και στα option πατάς το πάνω που λέει quit. Τόσο απλά και εύκολα και μπορείς να το κάνεις όσες φορές θέλεις μέχρι να σου βγει το Union Depository. Και πάμε τώρα που πρέπει να κλέψουμε ένα ελικόπτερο και να παρακολουθήσουμε ένα τραπεζίτη. Αν το ελικόπτερο κοιτάει προς τα κάτω, εκεί που θα καταλήξουμε θα είναι ένα ξενοδοχείο στο βόρειο Los Santos. Και αν κοιτάει προς τα πάνω θα πρέπει να πας προς το Del Piero, εκεί θα είναι το ξενοδοχείο. Τώρα πρέπει να χάσεις την αστυνομία που σε καταδιώκει. Απλά πηγαίνεις προς τους ουρανοξύστες και τη χάνεις πολύ εύκολα μέχρι να φτάσεις εκεί. Όσο πλησιάζεις, χάσε σιγά σιγά ύψος, γιατί μόλις χάσεις την αστυνομία σου βγάζει το κίτρινο σημάδι να πας στο πάρκινγκ. Τις πρώτες φορές που θα το κάνεις δεν θα έχεις μεγάλη εμπειρία. Δώσε βάση στα κουμπιά που θα σου γράφει τι κάνει το καθένα. Καταρχάς πρέπει να σταθεροποιήσεις το ελικόπτερο με το κουμπί που σου δείχνει και να ψάξει για ένα μπλε Porsche, αλλά είδα ότι είναι από την άλλη μεριά και είναι καλύτερο να αλλάξεις θέση, να πας από την άλλη για να το σκανάρεις κατευθείαν. Μείνε λίγο έξω από το κίτρινο κύκλο, χάσε και λίγο ύψος για να το βρεις πιο εύκολα. Μπορείς να ζουμάρεις κιόλας για να το βρεις πιο γρήγορα. Βλέπεις ότι σημαδεύω ακριβώς το μπλε, αλλά το παιχνίδι δεν κάνει τη χάρη. Σκανάρει το άλλο πρώτα. Και από τη στιγμή που τον εντοπίσεις, θα βγει μια μπλε κουκίδα στο minimap.
που θα πρέπει να ακολουθήσεις και μία μπάρα detection κάτω δεξιά. Πάρε ύψος για να μην μπορεί να σε δει, γιατί αν γεμίσει η μπάρα detection, λύγει το prep, έχεις αποτύχει και πρέπει να το ξανακάνεις από την αρχή. Το σύστημα με το detection υπάρχει και σε άλλα mission του παιχνιδιού, όπως τα liquid asset από τα security contract του agency, υπάρχει και στα loadering mission από το Higgins Heli Tours, αλλά σε αυτά τα mission θέλεις να γίνει detection, να σε καταλάβουν δηλαδή και να πάνε πιο γρήγορα εκεί που θες να φτάσεις. Αλλά εδώ στο συγκεκριμένο mission του Union Depository δεν θέλεις να γεμίσει η μπάρα του detection, γιατί λύγει η αποστολή και την ξαναρχίσεις από την αρχή. Κάνε λίγο υπομονή και οι δύο προορισμοί που μπορεί να καταλήξει ο Bank Manager είναι κοντά. Αν είναι στο ξενοδοχείο στο Τελπιέρο, πρέπει να χαμηλώσεις ύψος και να πας ακριβώς πάνω από την πισίνα που είναι στη μέση του κτηρίου. Και ο Bank Manager με την κόμενά του θα είναι στην πισίνα, αλλά προς το βάθος, στο μέσα χώρο. Και αριστερά, δεν ξέρω αν βγαίνει και δεξιά, αλλά όσες φορές έχω πάει και είναι κάτω, είναι εκεί στα αριστερά. Και αν δεν είναι εκεί, κοίτα στα μπαλκόνια και υπάρχουν και μπαλκόνια και εσωτερικά εκεί στην πισίνα. Πάντως εκεί το παρκάρεις κέντρο, ακριβώς πάνω από το κτίριο. Αν το παρκάρεις πιο μπροστά, δεν θα βλέπεις. Αν το παρκάρεις πίσω, δεν υπάρχει κάτι, ποτέ δεν εμφανίζεται από εκεί. Αλλά όταν έρχεσαι σε αυτό εδώ το ξενοδοχείο, πρέπει να το βάλεις λίγο πιο μπροστά, το ελικόπτερο, και να το σταθεροποιήσεις εδώ που βλέπεις και να αρχίσεις να ψάχνεις με την κάμερα εδώ σε αυτά τα μπαλκόνια. Όταν το μπλε σημάδι εξαφανιστεί από το μήνυμα, ο τραπεζίτης έχει μπει μέσα και έχει συναντήσει την πεταχτούλα. Ζουμάρεις να δεις που βρίσκεται, ένα ζευγάρι πρέπει να βρεις, θα φοράνε πάντα τα ίδια ρούχα και μόλις εμφανίσει το μπλε σημαίνει ότι τους βρήκες, ζουμάρεις και βγάζεις φωτογραφίες. Πρέπει να τους πετύχεις πάνω στο μπαλαμούτι, εκεί που θα παίζουν και κάτι κολοτριψίματα για να προχωρήσει το mission. Όταν σου λέει wait for Sensata to contact you, σηκώνεσαι και φεύγεις, πας κατευθείαν στο Autoshop. Αν το έχεις αγοράσει στο Barton, πας κατευθείαν εκεί για το φινάλε. Από όπλα διαλέγεις Hustler, πάρε και Super Heavy Armor. Αν είχες φορτώσει από πριν θα έχεις σίγουρα 10. Αγοράζεις και αυτό το 11ο και είσαι καβατζωμένος γιατί θα σου χρειαστεί. Το αυτοκίνητο θα σου χρειαστεί μόνο για να πας. Για τη διαφυγή δεν θα το χρειαστείς, οπότε θα διαλέξω ό,τι χειρότερο έχω. Όλα τα αυτοκίνητα που χρησιμοποιώ στα contract τα έχω πάρει σε προσφορές όταν έχει εβδομάδα με εκπτώσεις τα συγκεκριμένα αυτοκίνητα. Τώρα πάμε στο Arcadius να πάρουμε το αμάξι που έχουμε καβατζώσει εκεί. Είδες πόσο κοντά είναι. Εδώ που σου δείχνει να παρκάρεις πάντα θα βρίσκεται ένα άλλο αμάξι. Το σμπρώχνεις και βάζεις το δικό σου. Και το αμάξι σου το ξεχνάς εδώ, δεν το παίρνεις μετά όπως σου λέει το παιχνίδι, για να ξεφύγεις. Γιατί αν το κάνεις αυτό θα το πιείς. Τώρα πρόσεξε πώς θα μπω στο Union Depository για πιο γρήγορα. Κόλλα το στον τοίχο στο σημείο αυτό εδώ ακριβώς. Περπάτα στο κίτρινο να πάρεις το checkpoint. Και από εδώ μπαίνεις κατευθείαν στον ανελκυστήρα. What? Γιατί αν πας να μπεις κανονικά, το παιχνίδι σε κόβει και περπατάς πολύ αργά. Τώρα μόλις μπεις εδώ, επειδή θα γκλιτσάρει η εικόνα, πήγαινε τέρμα δεξιά και μπροστά. Για να σου βγάλει παίρνα την κάρτα και συνεχίζει το παιχνίδι κανονικά. Αν έρθεις και με άλλους παίχτες, θα έχει περισσότερο loot και θα βγάλεις περισσότερα λεφτά στο τέλος. Και αν είναι και εβδομάδα με διπλά λεφτά, στα Autoshop Contract, θα βγάλεις πάρα πολλά λεφτά. Μαζεύουμε το loot και πλησιάζει η ώρα της κρίσης. Σε λίγο θα δεις ακριβώς πώς πρέπει να βγεις από το Union Depository. Γιατί αν δεν το δεις θα πεθάνεις πάρα πολύ εύκολα και θα μπεις σε έναν αέναο κύκλο που δεν θα τελειώνει ποτέ. Αυτός είναι και ο λόγος που το έχω βάλει στα δύσκολα, γιατί είναι από τα πιο ζόρικα όντως, αν δεν ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Αλλά αν ξέρεις, γίνεται από τα πιο εύκολα. Μπαίνουμε στον ανελκυστήρα ή ασανσέρ που λένε και στη Γαλλία. Μπορούμε να κάνουμε και skip στο cutscene και πάμε να δούμε πώς ξεκινάμε. Γιατί αρχίζει το ίμιση του παραδόντος. Στάσου εδώ πέρα σε αυτό το χώρο και φάει πρώτα αυτό.
Και ακριβώς πίσω του πιο μακριά είναι άλλος ένας. Αν δεν ξεμπερδέψεις με αυτούς τους δύο, δεν πας πουθενά, φίλε. Μετά έλα λίγο εδώ στη γωνία και καβαντώσου εδώ να τους τρως με τη σειρά πριν προχωρήσεις πιο μπροστά. Αφού ξεμπερδέψεις με αυτούς, θα πας να καλυφθείς εδώ μπροστά στο κίτρινο. Πρέπει οπωσδήποτε να ξεμπερδέψεις από εδώ για να πας πιο μέσα. Από εδώ πρέπει να φας αυτό στο βάθος και να προχωρήσεις προς αυτή την έξοδο εδώ. Πρώτα έρχονται περιπολικά με ένστολους. Δεν έχουν πολύ health και τους τρως εύκολα. Εν τω μεταξύ καταλαβαίνω ότι από πίσω έχουν εξετρυπώσει κι άλλοι και με πυροβολάνε. Και πάω μπροστά για να καθαρίσω ό,τι μπορώ. Έχει ένα περιπολικό εδώ απέναντι αριστερά και 3 εκαμίτες που θα βγουνε και δεν θέλεις να σε περιμένουν μετά εδώ. Τώρα να κάνεις το λάθος και βγεις εδώ έξω και να πας να πάρεις το αμάξι σου από απέναντι από το Arcadius, επειδή κοίτα στο minimap σου εμφανίζει το αμάξι σου με μπλε χρώμα για να πας να το πάρεις. Αλλά αν το κάνεις αυτό την έβαψες. Απέναντι έχει κάτι sniper, έχει ελικόπτερα, έχει και άλλους αστυνομικούς, οπότε δεν θα φύγουμε έτσι. Από όλα τα οχήματα που υπάρχουν εδώ πέρα δεν ανοίγουν οι πόρτες για να φύγεις. Αλλά από ένα περιπολικό ανοίγουν, απλά κοιτάς και πίσω να μην υπάρχουν άλλοι καμίτες που έρχονται. Πρώτα καθαρίζεις τους 2 ένστολους εδώ και μετά άλλους 4 εκαμίτες που θα έρθουν από πίσω. Μόλις πλησιάσεις το περιπολικό. Εδώ προσέχεις να μην έχεις πολύ χαμηλό health, παίρνεις το περιπολικό και την κάνεις. Αλλά αυτό θα γίνεται μόνο αν παίζεις solo. Αν κάνεις το Union Depository με περισσότερα άτομα, το περιπολικό που θα μπορείς να πάρεις θα είναι αυτό εδώ. Οπότε θα πρέπει να καθαρίσετε από αυτή τη μεριά. Τις περισσότερες φορές έχει ένα μπλόκο που δεν το έχει όμως τώρα που το κάνω εγώ και βρίσκεται ακριβώς εδώ. Αν υπάρχει το μπλόκο, πρόσεχε γιατί μπορούν να σου σκάσουν τα λάστιχα. Τώρα πάω για το αστυνομικό τμήμα, να πάρω το ελικόπτερο που βρίσκεται αν στρίψεις εδώ αριστερά πάνω. Αυτός είναι ο ένας τρόπος για να ξεφεύγεις και από το Diamond Casino Heist. Όμως το Casino Heist μπορεί να μην υπάρχει πάντα το ελικόπτερο εδώ. Στο Union Depository θα υπάρχει σίγουρα. Εδώ έχεις και το βάρος και πας πολύ σιγά. Το ίδιο και με το Diamond Casino Heist, όπως φεύγεις από εδώ. Το μαθαίνεις εύκολα. Μαντραπίδας. Όταν κάνω Casino Heist με random, μερικοί δεν το καταλαβαίνουν για να έρθω από εδώ και πάω να τους μαζέψω με το ελικόπτερο. Αυτά συμβαίνουν όταν παίζεις με άγνωστους. Πέτα γρήγορα να ξεφύγεις από τα ελικόπτερα και πήγαινε προς το κίτρινο σημάδι. Πρέπει πρώτα να σε χάσει αστυνομία και μετά θα μπορείς να παραδώσεις. Από τη στιγμή που δεν θα σε βλέπουν, θα σε έχουν χάσει μέχρι να φτάσεις εκεί, οπότε τελειώνει και γρήγορα. Για να πάρεις 270 χιλιάρικα στο χέρι, αν και στην αρχή σου έλεγε 3 εκατοστάρικα, στο τέλος παίρνεις 2,70 επειδή κρατάνε τα ποσοστά τους και οι μεσάζοντες, αλλά έχεις βγάλει και 20 χιλιάρικα από τα 2 prep, οπότε πάει μία ή άλλη. Πλησιάζουμε προς το τέλος του καλύτερου contract από το Autoshop. Ελπίζω να βοήθησα αρκετά.
Για να δεις πως γίνεται κάτω από 20 λεπτό. Γι' αυτό μην ξεχάσεις να κάνεις like, εγγραφή στο νέο κανάλι για το GTA Online και ό,τι απορία έχεις θα ρωτάς στα σχόλια. Πάμε να παραδώσουμε τώρα στη θίτσα του FBI και με αυτό που της έκανα άνοιξα βεντέτα. Θα το θυμούνται στο FBI και θα με περιμένουν για να με σκίσουν στο επόμενο contract. Το agency deal. Και πάμε να ξεκινήσουμε το agency deal, που μπορεί να γίνει και αυτό ο δίμιος των ονείρων σου. Είναι αδερφάκι του Union Depository, αλλά αυτό είναι το φτωχό αδερφάκι. Και δείχνει τα δόντια του από το πρώτο prep που πρέπει να πας με το κουρούμα. Μην πας με oppressor γιατί πρέπει να μπει σε αυτά τα σπιτάκια, είναι 3. Να ψάξεις για κάτι έγγραφα που θα τα στείλεις μετά φωτογραφία στη Sensanda. Θα βρίσκεται στο ένα σπιτάκι, αλλά εσύ πρέπει να τα ψάξεις και τα 3. Αν θυμάμαι καλά, αυτό το mission είναι ίδιο με το mission όταν αγόρασες το Autoshop. Σε εκείνο το setup mission είχα έρθει με την oppressor και είχα φάει ξύλο. Αυτό είναι το ίδιο ή παρόμοιο, οπότε έλα με το κουρούμα καλύτερα. Εδώ ψάχνεις αυτό το μπλε φυλάδιο και αφού το βρεις και το φωτογραφίσεις, μπες στο κουρούμα ή το Duke of Death που είναι αλεξίσφαιρα και πας από τα τούνελ και αυτό το mission έχει αυτό το καλό. Σου δείχνει και τον υπόγειο κόσμο του Λος Σάντος που θα σου χρειαστεί πολλές φορές το παιχνίδι. Όπως σε περιπτώσεις που θες να ξεφύγεις από Griefer ή απλά από την αστυνομία. Αυτό το σημείο χρησιμοποιώ και εγώ για να ξεφύγω. Όταν κάνω gangbang robbery του Salvage Yard. Δες και το βιντεάκι που έχω φτιάξει για να πετύχεις όλα τα robbery του Salvage Yard μαζί με τα bonus. Είμαι σίγουρος θα σε βοηθήσει πάρα πολύ. Εδώ κάτω είναι λίγο μπέρδεμα στην αρχή, αλλά κάνει αυτό το mission, θα σε βοηθήσει να μάθεις τα κατατόπια εδώ κάτω και θα το χρειαστείς και για ένα selling mission του hangar. Αυτό που πουλά στο Los Santos σε 10 σημεία, περνάει από εδώ κάτω και στο φινάλε του contract θα δεις από πού θα μπούμε. Πάμε κατευθείαν στο δεύτερο prep. Τώρα στο δεύτερο prep του agency κάνεις ό,τι έκανες ακριβώς στο πρώτο prep του bank contract. Αχα. Και εδώ σε αυτό το πρώτο prep πρέπει να αρπάξεις αυτό το πράσινο αντικείμενο και να το γυρίσεις πίσω. Το γυρνάμε και πάμε για το φινάλε του agency deal. Για όπλα διαλέγεις Hustler, μην το ξεχνάς και πας με κανένα SMG εκεί μέσα. Από αυτοκίνητο ό,τι καλύτερο έχεις διάλεξε. Εγώ διάλεξα το χειρότερο. Αλλά έχει αυτή την αφία θυμωμένη μωρίτσα. Και σκέφτηκα ότι αυτό που είναι έτσι ψιλοαγροτικό θα κάνει για τους κακοτράχαλους δρόμους που θα συναντήσω σε αυτό το contract. Εδώ μην κοιτάς το μήνυμα. Αν φεύγεις από το Autoshop που έχω εγώ, πας του βρου κάτω ευθεία και μπαίνεις από ένα σπασμένο τοίχο στον αυτοκινητόδρομο. Είναι και αυτό το αμάξι που σπινιάρει ανελαίητα. Δεν μπορεί να βάλει τη δύναμη κάτω και δεν θα το πρότεινα για κανένα contract, ειδικά για τα επόμενα δύο, τα δύο πιο δύσκολα που απομένουν. Και κοίτα τώρα που μπαίνει στα τούνελ. Wow. Θα σου χρειαστεί και για το selling mission του hangar, όπως είπα πριν. Αχα. Και σε πολλές περιπτώσεις. Και αν θέλεις να δεις πώς θα έρχεσαι από εδώ και να βγεις, ανάποδα δηλαδή από ό,τι πάμε τώρα. Δες το βιντεάκι από το Casino Heist που βγαίνουν από το τούνελ που έχει εκεί πέρα κάτω από το καζίνο και πώς καταλήγει στο τέλος στον αυτοκινητόδρομο, στο σημείο που μπήκαμε τώρα δηλαδή. Πάμε να βρούμε την είσοδο για το agency. Ήταν το πρώτο contract που είχα κάνει και είχα φάει τα μούτρα μου. Μέσα έχει ελάχιστο χώρο για να κρυφτείς και να πάρεις κάλυψη, ενώ αυτοί σε βαράνε από 3 μεριές και κάνουν και πάρα πολύ damage. Με το που μπει σε περιμένει ένας δεξιά και μετά τρέξεις αμέσως να καλυφθείς εδώ στο κόκκινο. Κάθε φορά που σηκώνεις κεφάλι θα σε βαράνε και πρέπει να είσαι ψύχρεμος, να χυλάρεις και να υπολογίζεις ποιος θα είναι ο επόμενος για να το πετύχεις. Κάθομαι σε αυτό το σημείο που είναι το κόκκινο κουτί από πάνω, επειδή εδώ το κεφάλι σου είναι εκτεθειμένο και μπορεί να τρως headshot ακόμα και σε κάλυψη. Είναι σημαντικό να φας αυτούς που είναι μπροστά και από αριστερά. Την πρώτη φορά μπορεί να είναι ένα σοκ, αλλά αν το κάνεις 2-3 φορές θα προσαρμοστείς και θα καταφέρεις να περάσεις εύκολα, αλλά όχι γρήγορα, δεν θέλει βιασύνες. Στην αρχή προσπαθώ να κάνω οικονομία στις σφαίρες για να μην μου ξεμείνει το bullpup rifle που είναι καλό όπλο ειδικά για το χώρο εδώ μέσα.
έχει καλή ακρίβεια σε αυτές τις αποστάσεις. Αλλά με τα δικά μου όπλα θα τα πήγαινα πολύ καλύτερα, πιστεύω. Το κακό με αυτά τα contract είναι που δεν μπορείς να πάρεις τα όπλα σου και το παιχνίδι σε περιορίζει πολύ. Εδώ έχει να μαζέψει και πολλές σφαίρες, έχει και λεφτά, κάτι φραγκοδίφρακα δηλαδή. Και πάμε σιγά σιγά στο checkpoint, σε εκείνο το κίτρινο σημείο, που σημαίνει ότι αν πατήσεις εκεί πέρα και μετά πεθάνεις, θα σπαουνάρεις πάλι εκεί. Δεν θα ξεκινήσεις πάλι από την αρχή δηλαδή. Είναι και αυτό μια παρηγοριά να το ξέρεις, γιατί μου φαίνεται λίγο απίθανο κάποιος να το κάνει πρώτη φορά, το agency deal, και να μην πεθάνει. Εδώ στη σκάλα προσεκτικά και όταν ανεβαίνεις και όταν κατεβαίνεις. Και μετά πρέπει να ανοίξεις αυτές τις πόρτες που και εδώ τα πράγματα είναι επικίνδυνα. Εδώ βγάζω το machine pistol επειδή είναι πιο στενή η χώρη και να κάνουμε και λίγο οικονομία στις σφαίρες για το bullpup rifle. Εδώ πάλι προσεκτικά, μη βιάζεσαι, επειδή υπάρχουν μέσα αυτά τα δωμάτια και πυροβολάνε από τα παράθυρα. Και πάμε σε εκείνο το δωμάτιο, στο κίτρινο σημάδι, να μας πει αυτός ο τύπος που έχει κρύψει κάτι που χρειαζόμαστε. Μιλάμε για το καλύτερο cutscene του παιχνιδιού, γιατί δεν κρατάει πολλή ώρα και είναι απλά επικό. Του σπάσε τη μύτη κανονικά για να μας πει που βρίσκεται αυτό που θέλουμε να βρούμε. Οπότε έχουμε ηρωική έξοδο και μετά σκάψιμο. Πάμε για ηρωική έξοδο, που και εδώ τα πράγματα μπορεί να είναι πολύ επικίνδυνα. Εδώ προσοχή, γιατί έρχονται και από πίσω. Όταν βαριέμαι και πάω στο Autoshop, ελπίζω να το πετύχω για να το κάνω, και πιστεύω τα Autoshop contract είναι ιδανικά για όσους παίζουν πολύ καιρό το παιχνίδι και το έχουν ψιλοβαρεθεί. Αυτό ο συνδυασμός της πρόκλησης λόγω της δυσκολίας που έχουν τα Autoshop contract και της επιβράβευσης που προσφέρουν όταν τα καταφέρεις, τα κατατάσσουν σε ένα από τα καλύτερα πράγματα που μπορεί να κάνει ένας βετεράνος παίχτης που αρχίζει και βαριέται το παιχνίδι και αναζητά κάτι ξεχωριστό από mission. Ωστόσο, δεν θα τα πρότεινα για πιο νέους παίχτες, ειδικά αν δεν έχουν τερματίσει το health, γιατί μπορεί να απογοητευτούν και τα λεφτά που παίρνεις εδώ δεν είναι και πάρα πολλά. Εδώ στο minimap φαίνεται ότι θα έρθει κι άλλος από πίσω, πλησιάζει, αλλά κοτεύει να έρθει από ό,τι φαίνεται, οπότε θα πάω λίγο πιο μπροστά. Είπαμε υπομονή, αλλά μην ξημερώσει κιόλας. Όταν φτάσεις στην έξοδο και δεν υπάρχουν άλλοι κοντά σου, φεύγεις από εδώ όσο πιο γρήγορα μπορείς, παίρνεις το αμάξι και θα πας στην άκρη του τούνελ για να σε βγάλεις στο σημείο που είναι το ρεσίπε που θες να βρεις, που μπορεί να είναι στην παραλία στο Cypress ή στο Elysian Island αυτό το μέρος. Όταν με βγάλεις στο Cypress κάνω πολύ εύκολα την αστυνομία, όμως εδώ στο Elysian καλό support crew, τα οποία είναι πολύ σημαντικά, ειδικά για τα πιο δύσκολα contract, και το support crew το κερδίζεις όσο ανεβαίνεις reputation level κάνοντας τις δουλειές του Autoshop. Το support crew μπορεί να σε βοηθήσει είτε να σου φτιάξει το αμάξι ή να έρθει κάποιο άλλο αυτοκίνητο που θα κάνει αντιπερισπασμό στην αστυνομία. Αυτό είναι το diversion. Και εγώ διάλεξα το wingman που σου δίνει άλλο ένα άτομο μέσα στα αμάξι και ένα αυτοκίνητο, όπως φαίνεται και στο μήνυμα, που κάνει αντιπερισπασμό στην αστυνομία.
Τώρα υπάρχει το άτομο στο αμάξι, εμφανίστηκε, φαίνεται και το κεφάλι του και πυροβολάει και αυτός. Αφού χάσουμε την αστυνομία, πρέπει να έρθουμε στο σημείο εδώ και να βρούμε μία λακκούβα όπως αυτή εδώ, που μοιάζει με κρατήρας. Γιατί εκεί κοντά θα υπάρχει μία άλλη λακκούβα σαν εξόγκωμα. Όπως αυτό εδώ το πράγμα και είναι αυτό που ψάχνουμε. Και αφού το βρήκαμε, πάμε να οδηγήσουμε για να το παραδώσουμε στο μήνυμα Ντράτζο, αυτόν που μας δίνει εκατομμύρια κάθε φορά για το Κάγιο Περίκο. Και τώρα το πιάσανε οι τσιγκουνιές του, για να δούμε τι θα μας δώσει. Να και ο Μαντρατζάκος θα ξυλωθεί πάλι, αλλά αυτή τη φορά φραγκοδίφραγκα. Άμα θες πιο πολλά λεφτά, δες το Κάγιο Περίκο από τα βιντεάκια του καναλιού και θα σου λυθεί κάθε απορία που έχεις για το Κάγιο Περίκο. Και μας έχουν μείνει 2 contracts, τα καταραμένα, και πάω να ανοίξω το κουτί της Πανδώρας όπου θα ξεχυθούν όλες οι κατάρες, το οποίο λέγεται EcuJob. Πάμε να δούμε για το πρώτο prep του EcuJob. Πρέπει να πας στα docks και αν δεν έχεις oppressor, θα ψάξεις να βρεις κάτι ρούχα που έχει έξω από το καράβι. Αν είσαι με oppressor, πάρε ύψος και κατέβα κάθετα. Εμφανίζεται και στο μήνυμα από τώρα το σημείο εκείνο που μπορείς να πάρεις τα ρούχα για να μπεις μέσα undetected. Αλλά με oppressor τα πράγματα είναι πολύ εύκολα. Κατεβαίνεις έτσι κάθετα, παρκάρεις στο χώρο αυτόν εδώ και θα υπάρχει μόνο ένα άτομο που πρέπει να σκοτώσεις. Θα πάρεις φωτογραφία, το έγγραφο που είναι πάνω σε εκείνο το κουτί. Και αφού το πάρεις φωτογραφία, το στέλνεις στη Σενσάντα και περιμένεις να σου πει που θα πας. Και θα σου πει σίγουρα από την πίσω μεριά του πλοίου που βρίσκεσαι τώρα να πας στην μπροστινή μεριά του πλοίου. Αν έχεις oppressor, παίρνεις πάλι λίγο ύψος και πας μπροστά. Εδώ μπορεί να κατέβεις ακριβώς μπροστά στην πρίμνη, γιατί βρίσκεται μόνο ένας ένοπλος. Καλά, κατέβα καλύτερα από μένα βέβαια. Τσιμπάς το πραγματάρι και λέω φούλος. Το γυρνάμε πίσω και ξεκινάμε το δεύτερο prep για το EcuJob και πρέπει να πάμε στο Power Station. Εδώ που είχαμε έρθει για να πάρουμε το Acid Lab, το τελευταίο First Dose Dax Mission. Και εδώ πρέπει να πάρουμε φωτογραφία τα φρένα του τρένου και να τη στείλουμε στη Σενσάντα, που θα μας πει να πάμε στο σπιτάκι του σταθμάρχη, εκεί κοντά, το Control Tower που λέει εδώ. Και που όλο τυχαίως ήταν το μέρος που είχαμε πάει πριν πάμε στο Power Station για να πάρουμε το Acid Lab. Στο τελευταίο mission του First Dose Dax Mission. Έχει πολλά κοινά το EcuJob με το Dax Mission, αλλά η διαφορά είναι ότι με τα Dax Missions παίρνεις μία μηχανή που κόβει λεφτά, ενώ με το EcuJob παίρνεις τραγάλια. Και πάμε μέσα να πάρουμε το πρόγραμμα του τρένου για να ξέρουμε που θα το βρούμε και πάμε να ξεκινήσουμε το φινάλε. Πάμε να κλείσουμε το κουτί της Πανδώρας. Όπλα, διαλέγεις Sharpshooter που έχει Heavy Sniper MK2 με Explosive Ammo που θα το χρειαστείς, έχει Sticky Bomb που θα τα χρειαστείς επίσης, Mini SMG και Heavy Pistol, αμάξι κάλικο GTF, τετρακούνα, γρήγορο, αλλά αν χρειάζεσαι μόνο ένα αυτοκίνητο για τα Autoshop Contract, θα δεις το επόμενο contract, το τελευταίο, και θα σου αναλύσω γιατί είναι το καλύτερο. Πάμε τώρα στο φινάλε που, όπως έχω αναφέρει και στην αρχή του βίντεο, είναι από τα απρόβλεπτα. Είσαι σε εξωτερικό χώρο και δεν υπάρχει ένα συγκεκριμένο μοτίβο. Αλλά σίγουρα υπάρχουν κάποια tip που μπορώ να δώσω για να κάνεις τη ζωή σου ευκολότερη. Πρώτο tip, όπως έρχεσαι, στρίψε από τις φυλακές για να κόψεις δρόμο. Δεύτερο tip και το σημαντικότερο για αυτό το contract, πρέπει οπωσδήποτε να ρίξεις το ελικόπτερο που έρχεται. Δεν θες για κανένα λόγο να πετάει πάνω από το κεφάλι σου αυτό το πράγμα. Καλύψου εδώ πέρα, πίσω από αυτό το σημείο που είμαι εγώ, γιατί αν σε πετύχει, σε σκοτώνει σε δέκατα του δευτερολέπτου. Έρχεται με μούρι, οπότε είναι πολύ εύκολο να το πετύχεις στην καμπίνα. Και αν δεν το πετύχεις με την πρώτη, δεν πειράζει. Συνέχισε να το βαράς με το sniper, αλλά αν έρθει πολύ κοντά, μπορείς να το ρίξεις με το SMG, πυροβολώντας τον πιλότο. Όπως έχουν πει και οι αρχαίοι φιλόσοφοι, η αρχή είναι το ίμιση του παντός. Και δεν ξεκινάς να κυνηγάς το τρένο αν δεν ρίξεις πρώτα το ελικόπτερο. Τώρα κυνηγάς το τρένο και πρέπει να του καταστρέψεις τα φρένα για να το σταματήσεις. Έχεις 5 sticky bomb που θεωρητικά σου φτάνουν για να πετύχεις και τα 4 φρένα, αλλά έχει κάτι εμπόδια όπως εδώ και είναι πολύ εύκολο να αστοχήσεις. Και μετά χάνεις και το τρένο, καθυστερείς. Τώρα το μυστικό με τα sticky bomb είναι ότι δεν χρειάζεται να πετύχεις ακριβώς πάνω στο κόκκινο.
Το κύλινδρο εκεί μου τα φρένα δηλαδή. Αχα. Αρκεί να κολλήσει κάπου εκεί κοντά. Και θα το δούμε σε λίγο γιατί αυτά τα εμπόδια μας έχουν σπάσει τα νεύρα. Και κοίτα πώς γίνεται, πρέπει το sticky bomb απλά να κολλήσει κάπου πάνω ή δίπλα από το κόκκινο κύλινδρο. Και ξεμπερδεύεις με το ένα, πάμε για το δεύτερο. Κάνεις το ίδιο. Τώρα σε περίπτωση που δεν σταματήσει το τρένο, δεν θα καταφέρεις δηλαδή εδώ να χαλάσεις όλα τα φρένα. Το τρένο θα φτάσει στο Elysian Island και θα σταματήσει εκεί. Αχα. Όμως έτσι θα σου πάρει 40-45 λεπτά να το τελειώσεις. Και στο τέλος τα πράγματα θα είναι πιο δύσκολα, γιατί θα μαζεύονται πολλά NPC εκεί και θα συμπέφτουν. Το καλό νέο είναι ότι τα Buzzard πέφτουν εύκολα αν πυροβολάς τον οδηγό. Και τα NPC έρχονται κατά ομάδες, γύρω στα 20 άτομα, αλλά δεν πλησιάζουν πολύ κοντά σου. Θα τρως αυτούς που είναι στο οπτικό σου πεδίο, καλυμμένος μέσα στο κοντέινερ, και από εκεί θα καθαρίζεις και Buzzard. Τώρα όταν πυροβολάς τους κυλίνδρους, κάτω καλύτερα με το Heavy Pistol, για τον πρώτο λόγο ότι κάθε σφαίρα κάνει μεγαλύτερο damage, κάνει μεγαλύτερη ζημιά. Ενώ το SMG δεν κάνει τόσο μεγάλη ζημιά και πρέπει να το ξαναγεμίσεις, οπότε μέχρι να γεμίσει χάνεις χρόνο αν έχεις βρει καλό σημείο για να στοχεύεις. Και ο δεύτερος λόγος, ο πιο σημαντικός, είναι ότι δεν θες να ξεμείνεις από σφαίρες στο SMG. Επειδή όταν σταματήσεις το τρένο, θα πρέπει να δώσεις μάχη. Γιατί όταν κατέβεις να πάρεις τα πράγματα που υπάρχουν μέσα στα κοντέινερ που κουβαλάει το τρένο, θα αρχίσουν να σου έρχονται. Κάτι άλλο σημαντικό, όσο θα κυνηγάς το τρένο, μην κάθεσαι πολύ πίσω, επειδή στα βαγόνια υπάρχουν NPC και θα σε πυροβολάνε. Επίσης, αν είσαι κοντά σε δρόμο, θα έρχονται και με αυτοκίνητα. Και τα πράγματα θα είναι δύσκολα. Τώρα να καταφέρεις και σπάσεις τον κύλινδρο ενώ κινείται το τρένο, πριν φτάσει δηλαδή στο Elysian Island, θα πρέπει να είσαι πολύ γρήγορος, γιατί τα NPC θα έρχονται μανιασμένα και όσο περνάει η ώρα θα αυξάνονται με γεωμετρικούς ρυθμούς. Θα σου εμφανίσει σε σάντα κάτι νούμερα που είναι ο αριθμός στο κοντέινερ που θέλεις να ψάξεις. Αλλά εγώ πάω και τα ανοίγω με τη σειρά, δεν περιμένω να μου στείλει τους αριθμούς, ούτε κάθομαι να ψάχνω. Τώρα εμφάνισε και η σενσάντα τα νούμερα μετά από τόση ώρα. Έχουν αρχίσει να εμφανίζονται σποραδικά, πρώτα αυτοί που ήταν πάνω στο τρένο, και αρχίζουν να έρχονται αυτοκίνητα. Και όσο περνάει η ώρα θα έρχονται και περισσότεροι. Εδώ βρήκαμε το ECU. Μετά πρέπει να βρούμε άλλο ένα και να την κάνουμε γρήγορα από εδώ, γιατί εμφανίζονται όλο και περισσότερα κόκκινα σημάδια στο minimap. Πρώτα θέλω να φάω και τον Buzzard να μην με ακολουθεί, βλέπεις με μία στο πιλότο πέφτει κατευθείαν. Εδώ είναι και τώρα τρεχάτε ποδαράκια μου. Στο δρόμο εννοείται θα σε παρενοχλούν και το ελικόπτερο αλλά και άλλα αυτοκίνητα. Μπες στο αμάξι χιλαρισμένος, άνοιξε και το tab, με τα snack να τα σπαμάρεις όποτε χρειάζεται. Ένα φινάλι που έχει πολύ δρόμο από την αρχή που ξεκινάς από το Autoshop μέχρι να φτάσεις στο πρώτο σημείο που θα συναντήσεις το τρένο. Μέχρι να το φτάσεις στον αγοραστή θέλεις πάρα πολύ ώρα. Και ειδικά αν δεν σταματήσεις γρήγορα το τρένο και φτάσεις στο Elysian Island που θα σταματήσει μόνο του, μπορεί να πάρει και 3 τέταρτα. Οπότε καλό είναι να κάνεις το EcoJump σε εβδομάδα που τα Autoshop Contracts θα δίνουν διπλά λεφτά. Και την πρώτη φορά που κάνεις ένα Autoshop Contract θα παίρνεις και 75.000 επιπλέον. Wow. Οπότε εκεί θα αξίζει τον κόπο. Και αν με το EcoJump έχεις ανοίξει το κουτί της Πανδώρας, με το επόμενο Contract ανοίγεις τις πύλες της κολλάσεως. Super Dollar Deal, το πιο δύσκολο απ' όλα κατά την υποκειμενική μου άποψη. Ένα από τα δυσκολότερα solo mission του παιχνιδιού. Εγώ έχω στο μυαλό μου ένα πιο δύσκολο. Γράψε στα σχόλια αν έχεις συναντήσει κάτι πιο δύσκολο από το Super Dollar και πάμε να το ξεκινήσουμε. Το πρώτο prep θέλεις Oppressor. Αν δεν έχεις, έλα με κουρούμα ή Duke of Death. Αλλά με Oppressor μπορείς να μπεις undetected πολύ εύκολα. Σταθεροποίησέ το και έλα από εδώ ψηλά και πήγαινε στο βάθος. Δεν θα σε δει κανείς. Βγάλε μια φωτό να τη στείλεις στη σενσάντα.
Και περίμενε μη φύγεις γιατί πρέπει να κάνεις και κάτι άλλο. Να κολλήσεις μια συσκευή εντοπισμού εδώ στο τρέιλερ του MOC. Εδώ υπάρχει ένας φύλακας που μπορεί να σε δει, αλλά μετακινείται όταν δεις ότι πάει στην άλλη μεριά, πας και το κουμπώνεις. Την κανά από εδώ, αμπελαλέ, ξεκινάμε το δεύτερο prep, θα σε στείλει εδώ ή στο Burger King απέναντι από το αστυνομικό τμήμα του Βεσπούτσι. Αν έχεις κάνει το Clacking Bell, θα θυμάσαι το ατελείωτο cutscene την πρώτη φορά που το έκανες. Τέλος πάντων, πας σε ένα από τα δύο σημεία, ακολουθείς αυτό το τύπο εδώ. Μπαίνεις σπίτι του, γνωστή διαδικασία, πρέπει να σκοτώσεις κάποιους και να πάρεις ένα αντικείμενο που θα βρεις εκεί. Τώρα, πριν ξεκινήσω το φινάλε, να τονίσω ότι μέχρι πριν 1-1,5 χρόνο μπορούσες να έχεις παρκάρει σε ένα γκαράζ την Oppressor ή όποιο άλλο αυτοκίνητο ήθελες, Deluxo, το Reador και τέτοια. Και όταν ξεκίναγε στο φινάλε, απλά πήγαινε στο γκαράζ, το έπαιρνες και τελείωνες στο φινάλε με αυτό. Δυστυχώς δεν ισχύει πλέον κάτι τέτοιο. Αν έχεις δει πιο παλιά βιντεάκια, η Rockstar το έχει διορθώσει αυτό και σου έχει κάνει τη ζωή δύσκολη. Πάμε για το φινάλε τώρα από όπλα Sharp Shooter, από αυτοκίνητο Jester RR. Πριν λίγο στο Eco Job σου είχα πει ότι θα σου αναφέρω τη γνώμη μου ποιο είναι το καλύτερο αυτοκίνητο. Και αν θες να έχεις μόνο ένα αυτοκίνητο για τα contract του Autoshop, αυτό είναι το Jester. Επειδή έχει πίσω τα louvers και γλιτώνεις πολλές σφαίρες όταν σε πυροβολάνε από πίσω, και απέδειξε την αξία του στο Super Dollar Deal. Επίσης αυτό το αμάξι παίρνει και Missile Lock on Jammer, οπότε κάνει και για Public Lobby. Τώρα στο φινάλε πρέπει να οδηγήσεις μέχρι το Paleto Bay. Σου είπα ήδη ότι το Super Dollar Deal είναι από τα απρόβλεπτα, αλλά το μόνο σίγουρο είναι ότι πρώτα πρέπει να ρίξεις το ελικόπτερο, το οποίο θα βρίσκεται κοντά στο MOC όσο το πλησιάζεις, αλλά πίσω από το MOC θα βρίσκεται και ένα όχημα με κάτι στρατιώτες. Εσύ τώρα πρέπει να βρεις ένα σημείο που να ξεμοναχιάσεις το ελικόπτερο, που θα είναι κοντά στο MOC όπως είπαμε, αλλά εσύ δεν θέλεις να είσαι πολύ κοντά στο MOC για να μην σε καταλάβουν από το όχημα που βρίσκεται πίσω του, γιατί θα σε πυροβολάνε και αυτοί. Τώρα σε περίπτωση που σε καταλάβουν, βάλα τους με το sniper ή με το SMG άμα έρθουν κοντά. Βλέπεις τώρα που βρίσκεται το MOC, που βρίσκονται οι στρατιώτες, δεν ασχολείσαι με αυτούς, απλά κατεβαίνεις από το αμάξι και σημαδεύεις το ελικόπτερο. Εδώ δεν θα μπορείς να πυροβολείς την καμπίνα του οδηγού, δεν θα είναι μπροστά στο ελικόπτερο όπως πριν στο Eco Job. Αλλά επειδή είναι heavy sniper, MK2 με explosive ammo, μπορείς να το τεινάξεις με 2 σφαίρες. Το ελικόπτερο αυτό πετάει και πυράβλους, μπορεί να σε τεινάξει δηλαδή, και έχεις λίγο χρόνο, γύρω στο 1 με 2 λεπτά, μέχρι να στηρίξει. Έχω δοκιμάσει το Super Dollar Deal με διάφορους τρόπους. Σε έναν από αυτούς δεν είχα ασχοληθεί με το ελικόπτερο, πήγα κατευθείαν στο MOC και πρόλαβα να του κάνω το damage για να σταματήσει πριν μου ρίξει με τον πύραυλο. Wow. Αν καταφέρεις και κάνεις damage στο MOC και σταματήσει, έχεις πάρει checkpoint και από εκεί και πέρα, αν πεθάνεις μία φορά μόνο, τα πράγματα θα είναι εύκολα. Αυτός που σου είπα τώρα είναι ο εναλλακτικός τρόπος, γιατί ο καλύτερος είναι να φας το ελικόπτερο. Μετά θα έχεις μόνο αυτοκίνητα να ασχολούνται μαζί σου και είναι κάπως πιο εύκολο. Όταν πετάς τα sticky bomb στο MOC, να τα ενεργοποιείς ένα-ένα για να κάνεις μεγαλύτερη ζημιά. Αν πετάξεις και τα 5 και τα ενεργοποιείς με τη μία, δεν θα κάνεις τόση ζημιά. Καλύτερα πέτσα τα και σκάστα ένα-ένα και να έχεις το νου σου, γιατί όπως την πέφτουν από πίσω μπορεί να χάσεις το σημάδι. Αν δεν είχα ρίξει το ελικόπτερο, σε αυτό το χρονικό διάστημα θα μου την είχε μπουμπουνίσει. Τώρα δεν κάνω πολύ γρήγορα τη ζημιά, αλλά προτιμώ να είμαι πιο προσεκτικός και να μην σπαταλήσω κανένα sticky bomb, γιατί αυτά κάνουν και τη μεγαλύτερη ζημιά. Όταν το health του MOC φτάσει στη μέση, θα πεταχτεί ένα μπαράζ από πίσω, που όταν σε πυροβολάνε από αυτό σου κάνουν μεγαλύτερο damage, αλλά με το Jester όπως σου είπα έχεις τα louvers και δεν σε πολύ νοιάζει. Απλά έχει το νου σου να μην έρθουν από μπροστά σου και σε πυροβολάνε, ή από το πλάι. Προσπάθησε να τους κρατάς πίσω. Αλλά άμα είναι πολλή ώρα και σε πυροβολάνε, θα κάνουν και μεγάλη ζημιά στο αυτοκίνητό σου και θα αρχίσει να καπνίζει. Γι' αυτό αν περάσει πολλή ώρα, άρχισε να ξεμπερδεύεις και με αυτούς. Αλλά εδώ θέλει και οικονομία στις σφαίρες, γιατί εγώ την πάτησα και ξέμεινα μετά. Τώρα υπάρχει κι άλλος ένας τρόπος να κάνεις το Super Dollar,
που δεν θα το πρότεινα, γιατί το έχω δοκιμάσει και αυτό, όπου κλέβεις το λέιζερ από το Zancudo και με αυτό το jet έρχεσαι να καθαρίσεις. Αλλά κατά πρώτον, το λέιζερ είναι πολύ γρήγορο και θα κάνεις πολλούς κύκλους μέχρι να πετύχεις το mock στο κατάλληλο σημείο και όταν γίνει αυτό θα το καταστρέψεις. Γιατί το λέιζερ έχει explosive machine gun και κάνει τεράστιο damage στο mock και η αποστολή γίνεται fail μετά. Τώρα το Jester μου κάπνιζε, άργησα να το δω και καληνύχτα ζωή. Δεν έχω άλλη ζωή και δεν έχω πάρει το checkpoint, δεν έχω σταματήσει ακόμα το mock, οπότε πρέπει να είμαι πολύ προσεκτικός. Τώρα όσον αφορά το laser, για να τελειώνω με αυτό, όπως σου είπα, αν σημαδέψεις το mock με το laser θα το καταστρέψεις σχεδόν αμέσως και τελείωσε η αποστολή. Αλλά έχω δοκιμάσει και κάτι άλλο με το laser. Έριξα πρώτα το ελικόπτερο, δεν ασχολήθηκα με το mock, απλά έριξα το ελικόπτερο, προσγείωσα μετά το laser και πήρα προσωπικό όχημα. Κάτι που μου φάνηκε καλή ιδέα, αλλά σε αυτή την περίπτωση παρουσιάζει ένα glitch και σου δείχνει το mock σε δύο μεριές. Και όταν πλησιάζει στο ένα σημείο που στο εμφανίζει, μετά στο εξαφανίζει και στο εμφανίζει στο άλλο. Οπότε τη λύση με το laser δεν την προτείνω, τζάπα θα χάσει το χρόνο σου. Τώρα όσο το mock πλησιάζει προς την πόλη, τόσο καλύτερο για σένα, γιατί πλησιάζεις και στο σημείο παράδοσης. Σε περίπτωση που δεν καταφέρεις να το σταματήσεις, θα σταματήσει μόνο του στο Los Santos κάποια στιγμή. Οπότε μία άλλη εναλλακτική που έχεις είναι να κάνεις υπομονή, απλά να το ακολουθείς διακριτικά, χωρίς να ξεκινήσεις αψιμαχίες στο δρόμο. Δεν θα έχεις χάσει και ζωή. Οπότε θα φτάσεις εκεί πέρα κάτω, θα σταματήσει, παίρνεις αυτό που θέλεις και από εκεί και μετά θα αρχίσουν να σε κυνηγάνε πάλι, αλλά θα είναι εύκολο να φτάσεις στον προορισμό σου και να τελειώνεις. Αυτός είναι ο πιο εύκολος τρόπος να κάνεις το Super Dollar Deal, αλλά είναι και ο πιο αργός. Σου εξήγησα τις διαφορετικές εκδοχές, τις έχω δοκιμάσει όλες. Αν είσαι τυχερός και βλέπεις αυτό το βιντεάκι, τώρα ξέρεις κάτι παραπάνω. Εδώ μου έχουν τελειώσει και οι σφαίρες από το Micro SMG και βαράω με το Heavy Pistol. Κατάφερα και σταμάτησα το mock, αλλά μου έρχονται οι κλιμίτζουρες στα NPC και δεν μπορώ να κατέβω, θα με φάνε αμέσως. Εδώ κοιτά που πυροβολάει ο άλλος από πίσω, αλλά από τα louvers δεν περνάει τίποτα. Και είναι απόδειξη γιατί το Jester είναι το καλύτερο αυτοκίνητο για τα Auto Shop Contract. Και όταν εμφανιστεί το μπλε σημάδι, σημαίνει ότι μπορείς να μπεις μέσα. Είναι και checkpoint, αλλά είναι και το χρονικό σημείο όπου πλησιάζει προς το τέλος του το Super Dollar Deal. Ελπίζω να σε βοήθησα. Αν έχεις κάνει το Super Dollar Deal με κάποιο διαφορετικό τρόπο, αν για σένα ήταν εύκολο και θες να το μοιραστείς και με τους υπόλοιπους για να βοηθήσεις, ή αν συμφωνείς μαζί μου και το θεωρείς το πιο δύσκολο το Shop Contract, μπορείς να μοιραστείς την εμπειρία που είχε στα σχόλια. Γιατί ελπίζω να μην είμαι τρελός μόνο εγώ και το θεωρώ το δυσκολότερο από όλα. Την πρώτη φορά που είχα κάνει το Super Dollar Deal και το Eco Job, είχα υποσχεθεί στον εαυτό μου να μην τα ξανακάνω. Αλλά όσο περνάει ο καιρός και τα ξαναβρίσκω μπροστά μου, μία προσδιοριστή μαζοχιστική δύναμη με οθεί να τα ξεκινήσω πάλι. Και πιστεύω δεν συμβαίνει μόνο με μένα. Όλοι οι παίχτες μετά από πολύ καιρό στο παιχνίδι θέλουν να ξαναγυρίσουν πίσω σε κάτι που τους δυσκόλεψε και να τσεκάρουν αν έχουν βελτιωθεί. Όταν πλέον δεν σε νοιάζουν τα λεφτά και τόσο πολύ, έχεις την πολυτέλεια να ψάχνεις την πρόκληση. Και τα Auto Shop Contract έχουν αυτή την πρόκληση, αυτή τη δυσκολία, που ακόμα και αν έχεις περάσει πολύ άσχημα, την αναζητάς πάλι. Το ταξίδι μας στα Auto Shop Contract πλησιάζει στο τέλος του
Αν έμεινες μέχρι το τέλος, ευχαριστώ για την παρέα. Να είστε καλά, να περνάτε καλά. Και αν έχεις οποιαδήποτε απορία ή θες να δεις κάτι άλλο που θα σε βοηθήσει, μην διστάσεις να το αναφέρεις στα σχόλια.